Hello! Στο σημερινό βίντεο θα σας μιλήσω για τα λεωφορεία. Ναι, για τα λεωφορεία. Καταρχήν, όλοι χρησιμοποιούμε λεωφορεία. Καλά, όχι κι όλοι. Εντάξει, αν όχι όλοι, οι περισσότεροι. Όχι. Οκ, πάντως μία φορά έχεις μπει στο γαμμένο λεωφορείο, ρε γαμίδι. Ξέρω ότι βλέποντας τον τίτλο, ίσως να είπες από μέσα σου λεωφορεία. Τι στον μπούτσο θα βρει για τα λεωφορεία. Πιστέψτε με, είναι πολλά. Στο σημερινό βίντεο υπάρχουν 5 κατηγορίες ενοχλητικών ανθρώπων που χρησιμοποιούν λεωφορεία και που σίγουρα όλοι τους έχουν συναντήσει έστω και μία φορά. Πρώτη κατηγορία. Οι γριές. Πραγματικά έχω αρχίσει να πιστεύω ότι είναι ειδικά εκπαιδευμένοι νίτσα σε σώμα γριά. Ή ότι είναι μυστική πράκτορες του FBI σε αποστολή. Ή εξωγήινη. Δεν εξηγείται αλλιώς. Περιμένω εγώ σαν άνθρωπος να βγω στο λεωφορείο και βλέπω μαλάκα από δίπλα μου να πετάει τη καμικάζι γυναίκα για να προλάβω να έχω μπροστά μου και να πιάσει την μπροστινή θέση μαζί με την κυρανίτσα. What the fuck! Πω, ειδικά όταν είναι τίποτα πρωινά δρομολόγια, εκεί να δεις ξύλο. Και το πιο γελίο είναι όταν είναι πολλές μαζί. Αρχίζουν και παίζουν μό σπίτι για το ποια θα παραλάβει να γοθεί πρώτη. Είμαι σίγουρος ότι όπως είναι για εμάς οι συναυλίες, είναι για τις γριές μια βόλτα με το λεωφορείο. Και όπως εμείς τα λέγαμε μετά από μια συναυλία. Άσε μαλάκα, αυτή μου σε ένα λέει της πουτάνας. Ανέβηκα 10 φορές στη σκηνή, πήγα σε 17, πήγα 28 στέσεις, αργά μισέτα. Και που λες Νίτσα, δεν σπήρα το λεωφορείο. Άστα να πάνε. Απ' τη ζέξη μου συστάζει. Εν τω μεταξύ είχα περάσει και πιο πριν από τον Άγιο Πέτρο να μου δώσει δύναμη. Άναψα και δυο καιράκια, μεγάλη χάρη του. Αλλά δεν τα κατάφερα. Μπήκα πρώτη στο λεωφορείο. Βέβαια και του τράσω μια τζούλα να μπει μπροστά μου. Αλλά της έδωσε μία με τη μαγκούρα και τη σκότωσα. Οκ, δεύτερη κατηγορία. Οι κάγκουρες. Δεν αντέχετε άλλο αυτό το πράγμα, ρε πούστη μου. Εκεί που κάθεσαι ήρεμα και ωραία, ακούγοντας τη μουσικούλα σου και κοιτώντας έξω από το παράθυρο. Γιατί κοιτάς έξω από το παράθυρο. Ακούς τον κάγκουρα να γκαρίζει για τη μία μεριά του λεωφορείου στους άλλους φίλους του, λέγοντας μαλακίες, ελάτε πίσω ρε. Τέσπα, μετά από 2 λεπτά επική συζήτηση από τη μία μεριά του λεωφορείου στην άλλη, έρχεται όλο το τσούρμο πίσω. Εκεί να δεις γέλια. Βλέπεις 4 τυπάδες, μέσα και τι τσαντίτας πάντα. Και μια τύπησα με ξανθό ξαμμένο μαλλί και ροζ κολλητή φόρμα. Οκ, αυτή καλή είναι. Και τέλος πάντων, ακούσε εσύ τώρα όλους αυτούς να συζητάνε κάπως έτσι. Ρε μαλακίες, τι θα κάνουμε σήμερα. Δεν ξέρω ρε μαλακα, χάρισε και το παπάκι ρε πούστη μου. Εν τω μεταξύ δεν έχει και ήλιο να βάλω το αρνέτ ρε πούστη μου. Αλλά εντάξει, δεν το βάλει στο κεφάλι. Και αφού λύσουν την απορία για το πού θα πάνε, μετά βάζουν να ακούσουν και μουσική τέρα από το κινητό. Έτσι για να παραμορφώνει κιόλας. Έχοντας το παιχνίδι στο άλλο χέρι, γιατί είναι αλάνια φυσικά. Και φυσικά σφυρίζοντας και κοιτώντας επίμονα ό,τι θηλυκό που μέσα στο λεωφορείο. Την επόμενη φορά που θα δείτε κάγκουρες στο λεωφορείο, σας προκαλώ να μετρήσετε πόσες φορές θα πούνε τις λέξεις μαλάκα, πούστη και μπόμπα. Μπόμπα! Τι στο μπούτσο είναι πάλι αυτό. Και πόσες φορές θα την παίζουν στις γκόμενες. Πραγματικά ο μόνος τρόπος για να τους ξεχωρίσεις μεταξύ τους είναι να δεις τι χρώμα φωσφοριζέ κορδόνι φοράει ο καθένας. Τρίτη κατηγορία. Οι μεχτισμένοι μπεκρούλιακες. Έλα, δεν παίζει να μην τους έχεις δει. Είναι οι τύποι που μπαίνουν στο λεωφορείο κάνοντας μια πυρουέτα πρώτα. Και συνήθως είναι αυτοί που φοράνε ένα σκούφο ίσα-ίσα στο κεφάλι, γκρι σκισμένο πουλόβερ και μαύρα γάντια που αντίχειρα θα βγαίνει πάντα απ' έξω. Και όχι, δεν είναι άστεγοι, μεθυσμένοι είναι, υπάρχει διαφορά. Και τέσπα, ακούσε εσύ τώρα τον τύπο να αρχίσει να λέει τα δικά του. Όπως για παράδειγμα, εμένα που με βλέπετε, εγώ ήμουν. Ή μπορεί να αρχίσει να τσεκώνεται με κάποια γριά. Κουκλίτσα μου, να σε ρωτήσω, πού είμαστε τώρα. Αγία Παρασκευή. Τι είπες μου αρχαίο. Τέταρτη και τελευταία κατηγορία. Είναι οι τύποι που έχουν μπερδέψει το λεωφορείο με το σαλόνι τους. Πας να κάτσεις και βλέπεις τον Παπαχρήστο τον έχει αράξει εκεί πίσω, έχει ανοίξει και τα πόδια. Πολύ cool ο τύπος, πολύ cool. Και ενώ θα πεις να κάτσεις, είσαι σε φάση αδερφέ όλα εντάξει, κορδούλα, καφεδάκι, καμιά τηλεορασούλα, τίποτα, εφημεριδούλα, κάτι θέλουμε, μήπως δεν θέλουμε, πιάξω. Ναι σου πω παιδάκι, άμα σ' αρέσει το βίντεο, μετά ένα πώς θα λέτε εσείς συνέχεια, ένα like, ένα share, ένα subscribe, να πάω να παίξω. Ένα like για το να μου αρέσει, γεια σας παιδιά.